Γεια σας παιδιά, The Ultra Gamers είμαι εδώ πέρα και σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε τραγούδια από το YouTube στο κινητό σας. Λοιπόν, πρώτο βήμα, πάμε στο YouTube. Πρέπει να έχετε κάνει τελευταία ενημέρωση του προγράμματος, δηλαδή να έχετε το τελευταίο πρόγραμμα του YouTube για να γίνει αυτό. Λοιπόν, θα κατεβάσουμε το τραγούδι My Nigga. Λοιπόν, έχετε δύο επιλογές από εδώ. Ένα βελάκι υπάρχει εδώ πάνω και εδώ κάτω δεξιά. Λοιπόν, όποιο και να διαλέξετε το ίδιο είναι, δεν πειράζει. Ας διαλέξουμε το πάνω. Λοιπόν, πάμε αντιγραφή. Λοιπόν, λέει ότι αντιγράφτηκε. Μετά πάμε στο Google και αφού το γράψουμε, εγώ το έχω ήδη γραμμένο εδώ πέρα. Να, το YouTube MP3. Λοιπόν, και εδώ πέρα σας λέει το YouTube του Enter. Το πατάτε. Ακριβώς έτσι σας το βγάλει και εσάς φυσικά. Λοιπόν, εδώ πέρα σας λέει τι είναι το YouTube MP3. Αυτό εντάξει, άμα σας ενδιαφέρει το κοιτάτε, άμα δεν σας ενδιαφέρει δεν το κοιτάτε. Και μετά, εδώ πέρα το πορτοκαλί, εδώ πέρα που το βλέπετε, δεν γράφουμε τίποτα, το πατάμε για λίγο χρονικό διάστημα και γράφει εδώ πέρα επικόλληση. Το πατάμε, μετατροπή βίντεο και εδώ πέρα σας λέει λήψη. Εγώ παιδιά να ξέρετε το έχω ξανακατεβάσει το τραγούδι και θα μου πει αυτό εδώ. Θέλετε να αντικαταστήσετε το υπάρχον αρχείο My Nigga στο κατάλογο download. Εγώ δεν θέλω παιδιά. Λοιπόν, σας έδειξα έναν πάρα πολύ εύκολο τρόπο να κατεβάσετε τα τραγούδια σας εδώ πέρα. Και κάτι άλλο. Σε αυτό το κανάλι θα έχουμε βίντεο τα οποία θα είναι gaming. Ό,τι παιχνίδια μας ζητήσετε θα τα παίξουμε. Πραγματικά όμως. Λοιπόν, θέλω ένα like, ένα subscribe, ένα share για να μας βοηθήσετε. Ευχαριστώ. Γεια σας.